Το γρηγορότερο ζευγάρι του Ζαγορείου. Προηγούνται οι κυρίες, αν και έχουμε μαζί μας τον Βασιλιά εδώ του Ολύμπου και του Ζαγορείου. Θεανό Δοξαρά, δεύτερη στα 10 χιλιόμετρα. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Έτρεξα το δεκάρι, τον μικρό αγώνα. Πολύ χαρούμενη είμαι. Δεν τον λες και μικρό. Δεν το λες και μικρό 10 χιλιόμετρα, έτσι είναι, τα λέμε σωστά. Ειδικά εδώ, με τη μορφολογία του εδάφους. Έτσι, σωστά. Απαιτητικό δεκάρι, γρήγορο. Πολύ ευχαριστημένη με το χρόνο μου και του χρόνου εύχομαι να είμαστε εδώ και πάλι. Ο σύντροφος και βασιλιάς του Ολύμπου είναι ευχαριστημένος με το έτερο ήμιση. Πάρα πολύ χαρούμενος, ειδικά η χαρά είναι διπλή γιατί τρέχει πολύ καλά και το κορίτσι μου. Οπότε συνδυάζουμε πρωτιές και καλές θέσεις στο Ζαγόρι που είναι πολύ σημαντικοί οι αγώνες. Είναι οι καλύτεροι στην Ελλάδα μαζί με τον Όλυμπο και τον Μέτσοβο, οπότε η χαρά είναι τεράστια. Την προπονήσεις σκληρά? Έχουμε προπονητή, το καλύτερο, έχουμε τον Γιώργο Διαλεκτό, οπότε σίγουρα βοηθάει στο αποτέλεσμα αυτό. Και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι να βρισκόμαστε στους αγώνες και να κάνουμε και καλούς χρόνους κάθε χρόνο. Εμείς θέλουμε να μάθουμε αν τα πόδια σου εδώ στο Ζαγόρι μετά τη θρυλική εμφάνιση του Ολύμπου, αν τα ένιωθες καθόλου πιασμένα. Θέλουμε να δούμε ένας θρύλος πώς νιώθει καπάκια back to back σε νίκες και αγώνες. Ξεκουράζουμε αρκετά, ειδικά μετά τον Όλυμπο χρειάζεται ξεκούραση γιατί είναι ένας αγώνας αρκετά απαιτητικός. Οπότε με την ανάλογη ξεκούραση και φορμάρισμα μπορεί να έρθει ένα καλό αποτέλεσμα όπως και φάνηκε σήμερα. Έχουμε στόχο να ανέβουμε σε χιλιόμετρα σε απόσταση, να αρχίσουμε να πιάσουμε κάτι πολύ πιο extreme μετά από όλα όσα έχεις πετύχει. Ναι, για του χρόνου σκέφτομαι και στο Ζαγόρι κιόλας να κάνω το τέρα. Οπότε θα δοκιμάσω τις δυνάμεις μου και εκεί. Κάτι σε UTMB, μήπως? Και αυτό, γιατί όχι. Ναι, ανοιχτό είναι αυτό το ενδεχόμενο, αλλά πάμε βήμα-βήμα γιατί έχουμε και άλλες υποχρεώσεις. Εγώ να ρωτήσω εδώ τώρα τη Θεανό, μεγαλύτερη απόσταση βουνού που έχεις κάνει ποτέ ποια είναι? Τα 20 χιλιόμετρα. Εδώ στο Ζαγόρι, Έχω κάνει και στο Ζαγόρι, ναι. Πέρυσι έκανα το 20άρι. Και Μέτσοβο, δύο αγωνιστικές. Και το Μέτσοβο. Το 20άρι. Ναι, το Μέτσοβο. Είμαστε έτοιμοι για κάνα 40άρι, Βασίλη? Ναι. Θα την αφήσεις να πάει στη 40? Όχι, ευχαριστώ. Όχι. Όλη την ευχαριστή. Να περνάμε καλά. Αυτό είναι, με χαμόγελο. Ναι, σας είδαμε και τους δύο πάντως, οι δερματισμοί σας ήταν με άνεση. Ναι. Χαμόγελο και αυτό είναι που μας αρέσει και μας δίνει και μας χαρά. Έτσι το απολαμβάνουμε και καθ' όλη τη διαδρομή και της προετοιμασίας αλλά και του αγώνα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να περνάμε καλά με αυτό που κάνουμε και να μας ευχαριστεί και να μας γεμίζει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ στην παρέα μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε για όλα και πάντα χαρές και νίκες. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.